Ο λαός λοιπόν το β' μηχανολόγο έχει το λόγο σήμερα να αφήνει την πρώτη συνέλευση να πει τα αιτήματα που πρέπει να γίνουν σε αυτή την αίθουσα. Δηλαδή αίθουσα. Θέλει βλέπετε εδώ αλλαγές. Εκτός από τα μαθηματικά εδώ, θέλει τις λάπες τα πάνω. Μερικές δεκαμένες, μερικές άχρηστες, μπράβο, πρέπει να κάποια μέρα να αλλάξουμε τις λάπες. Κυρίως διότι δεν μπορούμε να δούμε καλά, ευχαριστώ για το χαρτί, δεν μπορούμε να δούμε καλά στα βιβλία. Θα κάνεις πάντα από το ίντερνετ. Δηλαδή τι θα κάνεις, συνέχισε. Δηλαδή τι θα κάνουμε, για πείτε. Θα βγάλουμε το λόγο στα σκουπίδια, όχι βέβαια. Εγώ λοιπόν, ως μεγάλος, τι μεγάλος δηλαδή, λοιπόν ως μεγάλος, όχι κατάκια ρε, ως μεγάλος λοιπόν, Μάρκο Ντι Μάρκο. όχι, ένα μεγάλος, θα κάνουμε την ανατροπή, το 322 θα γίνει δισκοτέκ. Θα αλλάξουμε τις λάμπες, θα βάλουμε δισκοτέκ και όχι κατάκια. Δεν θα κάνουμε στο Τουνάιτ, αλλά θα πω κάτι. Όλοι μάγκολοι!